Εκτός τον Αλέξανδρο Δαφνομήνη, εδώ πάλι η παρέμβαση που κάνω, που θεωρώ ότι πρέπει τα πνευματικά παιδιά της Γουμένισσας να τα τιμά η Γουμένισσα, αλλά και γενικότερα η περιοχή. Δημήτρης Λαύρου, εγώ πιστεύω ότι είναι πνευματικό παιδί της Γουμένισσας ο Δημήτρης Λαύρου, γεννημένος το 1935 στην Ευρωπό. Έργα του θα αναφέρω εντάχει για να μην αδικήσω άλλους: η Παναγία η Γουμένισσα, Αγωγιάτης, ο Παπαφίλιππας, Ροδόσταλα Γουμένισσας, Ανθολόγιο Ποιημάτων. Πολύ όμορφος τίτλος. Και άλλα βιβλία, Ευρωπός κτλ. Το μυθιστορηματικό έργο του Λαύρου έχει χρώματα και γεύσεις της Γουμένισσας. Δεν ξέρω πώς το έχετε διαβάσει, αξίζει τον κόπο να το διαβάσετε. Τώρα, μια τρίτη ομάδα συγγραφέων είναι οι συγγραφείς που δεν έγραψαν ή δεν μπόρεσαν να βρουν βιβλία λογοτεχνίας. Τους περισσότερους από αυτούς μου τους ψιθύρισε στο αυτί ο Χρήστος ο Ίντος, άλλους τους βρήκα από την ανθολογία του Πέτρου του Μπέσπαρη και του Γιάννη του Τζανή. Λοιπόν, τους αναφέρω εντάχει: Παναγιώτης Ροδόπουλος, δεκαετίες 40 και 50, διορισμένος εδώ φιλόλογος, με το ψευδόνυμο Πάκης Ρόδης, καλά το είπα Χρήστο. Εκδίδει περιοδικό Νέοι Πέονες από το 1948 στο 1951. Πρέπει να τα έχει τα τέτοια αυτά σίγουρα ο Χρήστος για να μου το πει. Τα έχεις? Ωραία. Κωνσταντίνος Κανιώτης, 1960, επιθεωρητής πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης. Εργασία του, εκπαιδευτική περιφέρεια Παιωνίας. Νικόλαος Χαριστός, φιλόλογος γυμνασιάρχης. Σε κείμενά του αναφέρεται πάντα στη Γουμένισσα. Γιώργος Τουσίνης, από την Έδεσα αυτός. Εργαζόταν στο Υπουργείο Εξωτερικών, από ό,τι θυμάμαι και από αυτά που μου είπε ο Χρήστος, και αναφέρεται και η δική του συγγραφική δουλειά στην Γουμένισσα. Με άρθρα κυρίως είναι αυτός που φαίνεται. Αχιλλέας Ιωαννίδης, η ελληνοορθόδοξη παράδοση στην επαρχία Παιωνίας, προσέξτε τώρα είναι αυτό, είναι μια εργασία καταγραφή των μεταβυζαντινών ναών του τόπου. Το βιβλίο εκδόθηκε το 1983 από την Μητρόπολη του Κιλκής. Δηλαδή βλέπετε ότι είναι τρομερά σημαντικά πράγματα. Δηλαδή μια κατάθεση που δεν μπορεί κάποιος να την αγνοήσει, να λέει είμαι Γουμενισιώτες και να μην την έχει φιλομετρήσει οι ηλικακίες του. Γιατί δεν λέω να τα έχει διαβάσει όλοι, γιατί δεν προλάβει να διαβάσει όλα τα βιβλία του ίδιου. Είναι ξέρω καμιά 30 τόσα του Χρήστου. Αλλά τουλάχιστον να τα έχει φιλομετρήσει, να δει τι γίνεται. Λοιπόν, Τιμόθεος Τιμοθιάδης, από τα Γιαννιτσά, γιατρός, η παιδεία στον Καζά των Γιαννιτσών, 1870-1912, και αναφέρεται στην περιοχή Γιαννιτσών και Γουμένισσας. Τώρα πάμε λίγο στην Άννα Τζάκου, Θανάσης Βαφιάδης. Η Άννα Τζάκου ήταν εδώ χθες, μίλησε. Ο Θανάσης Βαφιάδης κατά το ίμιση κατάγεται από τη Γουμένισσα. Ο Θανάσης και η Άννα Τζάκου μας δώσανε το βιβλίο που έχει να κάνει με την ιστορία εδώ της Γουμένισσας. Να το θυμηθώ το τίτλο. Πολεοδομική εξέλιξη, αξιόλογα κτίρια της περιοχής Γουμένισσας, έκδοση του Δήμου Γουμένισσας και της Άγκη το 2002. Σπύρος Αλτίκης, 1940 γεννημένος εδώ στη Γουμένισσα, με σπουδές στη φιλοσοφική σχολή, έγραψε τα βιβλία «Η Όσα», στην ιστορική της πορεία, «Η Γουμένισσα η Παιωνική στην ιστορία», η Γουμένισσα η Παϊκική, το 2002, έτσι το έχω καταγράψει εκτός της Μένισσα, τα οδονημικά της Γουμένισσας. Και περνάμε τώρα στον Χρήστο τον Ίντο. 18 εκδόσεις ατομικές, 13 συμμετοχές στη συγγραφή και συγκρότηση συλλογικών εργασιών και 11 εκδόσεις στο γραφείο της Τρίτης Περιφέρειας Σχολικού Συμβούλου. Από το 1983, θα σας το διαβάσω το κείμενο γιατί έγραψα κάτι που θέλω να το πω ακριβώς όπως το έχω γράψει. Τυπώνει το πρώτο βιβλίο την ιστορική μελέτη με τον τίτλο «Παιωνία και Πέονες από τα μυθικά χρόνια ως την τουρκοκρατία». Ιστορική μελέτη. Και μέχρι σήμερα μετράμε 31 προσωπικές ή συλλογικές παρουσίες του. Χωρίς να υπολογίσουμε αυτές του γραφείου του σχολικού συμβούλου. Μπορεί να πει κάποιος, εντάξει, είναι το εξειδικευμένο, τι μας διάζουν εμάς. 31. Εγώ πιστεύω ότι ο Χρήστος έδωσε ένα μεγάλο κεφάλαιο για την Γουμένισσα, αλλά και για την ευρύτερη περιοχή. Και η επιπλέον αξιοποίησή του εναπόκειται στη διάθεση και βούληση των τοπικών αρχόντων,
που πιστεύω ότι έχουν τη δυνατότητα αυτή να αξιοποιήσουν αυτό το κεφάλαιο και θα κρυφθούν οι τοπικοί άρχοντες από τους ιστορικούς του μέλλοντος και για το θέμα αυτό. Και αναφέρομαι σε αυτό που σας έλεγα προηγουμένως στο διαδίκτυο, στη δυνατότητα να γνωρίζει τον τόπο. Καλά είναι τα κρασιά, να είναι καλύτερα κάθε χρονιά, αλλά πρέπει να γνωρίζουμε και τους τοπικούς ανθρώπους, αυτούς που βρουν στον χώρο της εκπαίδευσης, στον χώρο της λογοτεχνίας, της λαϊκής μουσικής. Μια πρόσθετη κατηγορία συγγραφέων είναι οι πανεπιστημιακοί καθηγητές. Θα ξεκινήσω από την καθηγήτρια της Γεωπονικής Σχολής, την Όλγα Ιακωβίδου, που γεννήθηκε στη Κουμένισσα και είχε τη συνολική ευθύνη για τη μελέτη ανάπτυξης αγροτικού τουρισμού στις ορεινές κοινότητες επαρχίας Παιωνίας. Είναι ένα επιστημονικό έργο, αλλά έχει μέσα ταυτόχρονα και ιστορικά στοιχεία. Δίνει και προτάσεις για το μέλλον. Επίσης, στο ενεργητικό της καταγράφεται το Λεύκομα Πάικο, το βουνό και οι άνθρωποι με κείμενα του Χρήστου Ίντου και φωτογραφίες του Γιώργου Κατσάκελου. Ή μάλλον με κείμενα και του Χρήστου Ίντου. Έτσι είναι Χριστό. Στους πανεπιστημιακούς συγγραφείς συγκαταλέγονται, προσέξτε, Ηλίας Κουσκουβέλης, πρίτανης του Πανεπιστημίου Μακεδονίας. Ελένη Ταρατόρη, κοσμήτωρο της Σχολής των Επιστημών Αγωγής στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο, στην Αλεξανδρούπολη. Μαρία Καβούρη, καθηγήτρια της Πολυτεχνικής. Γιώργος Πετσατόδης, της Ιατρικής. Επίσης, πιστεύω ότι ένα πνευματικό παιδί της Κουμένισσας, αλλά της ευρύτερης περιοχής, είναι η Θόμη Σαββοπούλου, που σας μίλησε χθες. Είναι η γυναίκα που έχει γράψει τον πρώτο αρχαιολογικό οδηγό για τον νομό Κιλκής. Δεν υπήρξε συνέχεια αυτού του αρχαιολογικού οδηγού, όχι με δική της ευθύνη, απλά δεν συνένεσαν στη συνέχεια άλλοι αρχαιολόγοι για να συνεχίσουν αυτόν τον ταξιδιωτικό αρχαιολογικό οδηγό. Αλλά πιστεύω ότι είναι πραγματικό παιδί της περιοχής και η Θόμη Σαββοπούλου. Κλείνοντας αυτή την περιδιάβαση, τώρα πνευματικό παιδί, εντός εισαγωγικών το λέω έτσι πια, γιατί είναι άλλος ο ρόλος του, είναι ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Οικουμενήσης, Αξιουπόλους και Πολυκάστρου, ο κύριος Δημήτριος, ο οποίος ανάλαβε την τιμαντορία της νεοσύστατης Μητρόπολης το 1991. Καταγράφουμε στο ενεργητικό του εκτός την ποιηματική, την κατήχηση και την προσφορά του στην περιοχή, την έκδοση εφημερίδας Επαγγελία και μεταξύ των βιβλίων του 3 βιβλία που αναφέρονται στη Ηγουμένισσα. Παναγία Ηγουμένισσα, Ιστορικό Θαύματα Παρακλητικός Κανόν, έκδοση του 1992, το Είδε Υγιής Γέγονας και Θαύματα Αγίων Σημεία Θεού, που αναφέρονται στα σύγχρονα θαύματα του Αγίου Ραφαήλ με θεολογικό σχολιασμό. Και πιστεύω ότι, αν προσέξουμε, ότι έχουμε τη λογοτεχνία από τη μια, έχουμε τη σύζευξη επιστημονικής και λογοτεχνικής παρουσίας στο ενδιάμεσο και στο τέλος έχουμε την καθαρά επιστημονική. Πιστεύω ότι δημιουργείται ένας πολύ όμορφος πίνακας για την Ηγουμένισσα και εκείνο που μένει είναι να βρεθούν νεότεροι, όπως ο Θανάσης ο Βαφιάδης, όπως η Άννα Τζάκου, να συνεχίσουν αυτή τη διαδρομή και πιστεύω ότι ο Χρήστος Ίντος είναι πάντα πρόθυμος, ως κεφάλαιο της περιοχής, να οδηγήσει τα πράγματα σε ένα πολύ όμορφο δρόμο, γοητευτικό, εξίσου με τις όμορφες διαδρομές που μπορεί να κάνει κάποιος στο Πάικο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.